ένα παγκάκι έμαθα τι στη ζωή πραγματική. Πως να ξεχνάς το χθες ζώντας πάντα την κάθε στιγμή. Σε ένα παγκάκι έμαθα τι είναι σκέψη λογική. Και πως συναίσθημα και σκέψη δεν ταιριάζουν πολύ. Σε ένα παγκάκι μου μαθάν πως να νοιάζομαι για τον άλλον. Πως να προσαρμόζω μέσα γνωστό περιβάλλον. Κι όσο κι αν δεν το πιστεύεις φίλε είναι αλήθεια. Κάθε φορά που είμαι στεναχωρημένη ή έχω προβλήματα στο μυαλό μου, έρχομαι και κάθομαι σε αυτό εδώ το παγκάκι και σκέφτομαι. Κοιτάζω το γαλάζιο της θάλασσας και σκέφτομαι. Μου έρχονται στο μυαλό εκείνες οι αναμνήσεις όταν ήμουν 15 χρονών. Σέρναγα λίγο παρακάτω μετά από το τρελό κλάμπινγκ στην Point. Και ο μπαμπάς ξύπναγε το πρωί και με έβρισκε στον δρόμο κοιμισμένη. Είτε με κάνει στην αγκαλιά της χριστιανικής μας εκκλησίας, τότε έχω μετανοήσει που είχα εδώ μικρή. Αφού είχα πάει Ευαγγελίστα και είχα πει 3 καραφάκια όσο να κοινωνήσω, δεν θα το ξανακάνω. Ανοίξτε μου, ανοίξτε μου. Ήρθε η ώρα να μετανοήσω και το λέω μέσα στην καρδιά μου. It's like an angel sighing. Είδα ανθρώπους που η ζωή τους είχε ουσιαστικά τελειώσει. Να διδάσκουν ήθη που οι ζωντανοί είχαν σκοτώσει. Και ανθρώπους που επειδή κανείς το χέρι δεν τους είχε απλώσει. Σε ένα χάπι βρήκαν κάτι να τους λυτρώσει. Σε ένα μπαγκάκι βρήκα ψυχική ηρεμία. Δεν χρειάστηκα ποτέ τη βία για να βρω ισορροπία. Ένα μπαγκάκι φίλε μου είναι αρκετό. Εσύ έμαθες τα κλαμπ, εγώ έμαθα να ζω.